Multi-Flyer Strength Gear. Πανέμορφο μηχάνημα που σου παρέχει πολλές ευκολίες. Το Multi-Flyer σου επιτρέπει να γυμνάσεις όλες τις μοίρες του ώμου, πρόσθετες πλάγιες και οπίσθιες και το στήθος. Η πλατφόρμα των ποδιών και το μαξιλαράκι σου επιτρέπουν να έχεις μια πολύ άνετη θέση κατά τη διάρκεια της άσκησης και σταθερότητα. Ας ξεκινήσουμε με τη ρυθμιζόμενη πλατφόρμα των λαβών. Με μεγάλη ευκολία μπορούμε να προσαρμόσουμε την πλατφόρμα των λαβών. Απλά θα τραβήξουμε τη λαβή εδώ και θα το μετακινήσουμε στο ύψος που θέλουμε. Και κουμπώνει. Εφόσον έχουμε επιλέξει το ύψος της πλατφόρμας, αυτήν εδώ τη λαβή και αυτό το τοξάκι, μπορούμε να επιλέξουμε και την κλίση των λαβών. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς λειτουργά το Multi-Flyer. Άρα, για ασφάλεια και ομορφιά, επιλέγουμε Multi-Flyer Strength Gear.